σταμένες 300 καρέκλες πίσω πληρωμένες με πιο φραγικία ακουστικά με πάντα για να ακούνε σαν δίτα στα παιδιά. Καρέκλες με μόνες παμένες 300 καρέκλες σε τάφους στοικωμένες ηλίθιες συζητήσεις πολιτικές και σε πια τάμπο ψυχοτρικές τιμές 300 καρέκλες της γωνιάς 300 καρέκλες στηρίζουν την πατρίδα κάμερες, μικρόφωνα, μαγνητοφωνήσεις 300 δεν αξίζουν ούτε να ψηστήσεις. Επομένως, αλλά καλό είναι κύριε Μαϊκόπουλε να διαβάζετε καλύτερα Μαϊκόπουλε πριν έρχεστε σε αυτή την αίθουσα. Ένα-ένα λοιπόν να τα πάρουμε με τη σειρά. Είναι ντροπή και ντρέπομαι που θέτετε θέματα ασφαλείας. Και θα ήθελα να ανακαλέσετε αμέσως. Είναι ντροπή. Όταν σας εξήγησα και το ξαναλέω ότι το γεγονός ότι αυτή τη στιγμή υπάρχουν ειδοί διασφαλίζουμε την ασφάλεια. Διασφαλίζουμε την ασφάλεια. Και έχετε μπερδέψει και κάτι άλλο. Γιατί και πάλι στα διάβαστος, δυστυχώς όπως πολλοί συνάδελφοί σας, η Ευρωπαϊκή Οδηγία είναι σαφής. Επομένως πρόβλημα ασφάλειας δεν υπάρχει. Ναι κύριε Μαϊκόπουλε, στον ΟΣΕ έχουμε κάνει προσλήψεις, πάνω από 120 μηχανοδηγούς και σταθμάρχες. Δεύτερον, Υπουργός Υποδομών και Μεταφορών Κώστας Καραμανλής, αναλαμβάνοντας την αντικειμενική πολιτική ευθύνη, υπέβαλε αμέσως την παραίτησή του. Το ίδιο και η επικεφαλής του ΟΣΕ και της Εργοσέ. Η στάση του τον τιμά, καθώς όλα δείχνουν πως το δράμα οφείλεται δυστυχώς κυρίως σε τραγικό ανθρώπινο λάθος. Επομένως πρόβλημα ασφάλειας δεν υπάρχει.